Μία από τις μεγαλύτερες κινητοποιήσεις των τελευταίων ετών στα Γιάννενα ήταν αυτή που πραγματοποίησαν την Παρασκευή το βράδυ αγρότες και κτηνοτρόφοι στο κέντρο της υπηρετικής πρωτεύουσας, ως μία πρώτη συντονισμένη κίνηση διαμαρτυρίας απέναντι στη δραματική κατάσταση στην οποία έχουν περιέλθει. Ξεκινώντας από δύο διαφορετικά σημεία της πόλης, δύο πορείες με τρακτέρ, αγροτικά μηχανήματα και γιόταχοι έφτασαν στο διοικητήριο της περιφέρειας, όπου εκατοντάδες αγρότες, κτηνοτρόφοι, αμπελουργοί, μελισσοκόμοι και άλλοι εξέφρασαν την ανάγκη για άμεση λήψη μέτρων από την κυβέρνηση, ώστε να στηριχθεί ο πρωτογενής τομέας που βρίσκεται στα πρόθυρα της εξαθλίωσης. Ο συνδυασμός της αύξησης του κόστους παραγωγής με τη μείωση των τιμών παραγωγού σε αντίθεση με τη μεγάλη αύξηση στις τιμές που φτάνουν στον τελικό καταναλωτή, καθώς επίσης οι κουτσουρεμένες σε ποσοστό άνω του 50% επιδοτήσεις στο πλαίσιο εφαρμογής της νέας κοινής αγροτικής πολιτικής, έφεραν τον αγροτικό κόσμο στο χείλος της καταστροφής. Αυτό επισήμανε ο πρόεδρος της Ένωσης Αγροτών, Χάρης Λιούρης, για να ακολουθήσει η ανάγνωση των ψηφισμάτων με τα αιτήματα και τοποθετήσεις από εκπροσώπους διαφόρων παραγωγικών κλάδων του πρωτογενούς τομέα. Χαιρετίζω τη σημερινή κινητοποίηση ενάντια στην ακρίβεια, η οποία οδηγεί όχι μόνο τον κλάδο μας, αλλά όλους τους επαγγελματικούς κλάδους σε αφανισμό. Η ξέφρενη πορεία των τιμών σε ενέργεια, αγροεφόδια και ζωοτροφές έχει εκτοξεύσει το κόστος παραγωγής σε πρωτοφανή επίπεδα. Το υψηλό κόστος παραγωγής εξανεμίζει το εισόδημά μας και μας αναγκάζει να στερούμε από τις οικογένειές μας ακόμη και τα απαραίτητα προς το ζήν, οδηγώντας μας με μαθηματική ακρίβεια σε αφανισμό, με τεράστιες συνέπειες τόσο για την τοπική οικονομία, αλλά και κατ' επέκταση για την οικονομία της χώρας. Η χωρίς σχέδιο επιδερμική αντιμετώπιση των προβλημάτων από την κυβέρνηση δεν μας οδηγεί πουθενά, διότι με επικοινωνιακά τρίκ, αποσπασματικά και αμφίβολης αποτελεσματικότητας μπαλώματα δεν μπορούν να ξεγελαστούν οι αγρότες. Γι' αυτό σε αυτές τις δύσκολες στιγμές απαιτούμε από την κυβέρνηση να δοθούν άμεσα λύσεις για τη μείωση του κόστου παραγωγής, κάνοντας δεκτά τα αιτήματά μας. Διεκδικούμε μέτρα για τη μείωση του κόστου παραγωγής με επιβολή πλαφών στα 7 λεπτά ανά κιλοβατόρα για το αγροτικό ρεύμα. Παράλληλα, κατάργηση του χρηματιστηρίου ενέργειας, καθώς και το αφορολόγητο αγροτικό πετρέλαιο, η επαναφορά της επιστροφής του ειδικού φόρου κατανάλωσης πετρελαίου σε ποσοστό επί της αξίας πώλησης όλων των παραγόμενων προϊόντων σε όλους τους τομείς της φυτικής και ζωικής παραγωγής. Δεύτερο, κατώτερες εγγυημένες τιμές, οι οποίες θα ανταποκρίνονται στο κόστος και θα διασφαλίζουν παράλληλα το εισόδημα επιβίωσης στους αγρότες, προκειμένου να συνεχίσουν να παράγουν. Θα πρέπει να δώσουμε αξία στη ζωή μας, γιατί δεν μας τιμούν όλα αυτά που κάνουν. Δεν μας συμπεριφέρονται σωστά, δεν έχουν καταλάβει τι είναι ο αγρότης. Τι πάει να πει αγρότης? Αυτός που δουλεύει 7 μέρες την εβδομάδα και 12 μήνες το χρόνο. Αυτός που ξυπνάει τη νύχτα γιατί κόπηκε το ρεύμα, πάει να δει το κτηνοτροφείο του αν έχει ρεύμα. Αυτός που θα πάει και το Πάσχα να αρμέξει, αυτός θα πάει και με πυρετό να αρμέξει. Είναι ο αγρότης ο οποίος θα παράγει το κρέας, το γάλα, το ψωμί, το τυρί, το βαμβάκι για να ντυθεί. Εγώ δεν είμαι κτηνοτρόφος, είμαι γεωπόνος. Αλλά θα πρέπει να ξεσηκωθεί και ο γεωτεχνικός κλάδος. Τους τα έχουμε πει εδώ και ένα χρόνο το που θα καταλήξουμε. Το γνωρίζουν. Και τα λεφτά, αγαπητέ φίλε που μίλησες, εμείς ξέρουμε που πήγανε. Πήγαν στους πολιτικούς που κάνουν ΟΣΔΕ. Τους 300, γιατί κάποιοι από αυτοί κάνουν ΟΣΔΕ. Ας μην γελιόμαστε. Ποιος έχει καλύτερη πρόσβαση, εσείς ή αυτοί? Ας αποτελέσει λοιπόν το συλλαλητήριο αυτό αρχή για την κλιμάκωση του αγώνα και δυναμική απάντηση στην καταστολή της κυβέρνησης. Τη συμπαράστασή τους στον δίκαιο αγώνα αγροτών και κτηνοτρόφων εξέφρασαν με τοποθετήσεις τους, μεταξύ άλλων, η Γενική Γραμματέας του Γεωτεχνικού Επιμελητηρίου Ελλάδος, η Λιάνα Τσολιού, ο πρόεδρος του Νομαρχιακού Τμήματος της ΑΔΕΔΗ, Χρήστος Γρίβας, και ο βουλευτής Ιωαννίνων του Κομμουνιστικού Κόμματος, Νίκος Έξαρχος. Είμαστε εδώ σήμερα ως γεωτεχνικό επιμελητήριο, γιατί τα επαγγέλματά μας, οι γεωπόνοι, οι δασολόγοι, οι κτηνίατροι, οι γεωλόγοι και οι ιχθυολόγοι, εξαρτούνται από το δικό σας πυράν. Όταν εσείς ευημερείτε, ευημερούν και τα δικά μας επαγγέλματα. Όταν συμπαραστήρεστε προς τα κάτω, πάμε και εμείς προς τα κάτω.
Σε αυτό πρέπει να πούμε, εκεί πρέπει να στοχεύσουμε. Αυτό που είναι η μεγάλη μας κατάκτηση. Πληρώνουμε και πληρώνεται το κόστος στη λογική στο να φύγουμε και να εξαφανιστούμε όλοι αυτούς που προανέφερα εξαιτίας συγκεκριμένων πολιτικών επιλογών. Και ο αγώνας σας ανεπιφύλακτα, αυτόν τον αγώνα που κάνετε για να μείνετε στο βιό σας, στα χωράφια, για να μπορέσετε να ζήσετε με αξιοπρέπεια τις οικογένειές σας. Όλους εσάς που η κυβέρνηση σας θεωρεί υποκινητές, εμείς λέμε ένα πράγμα, δεν υποκινήστε από κανέναν. Όπως διεφάνει πάντως από τις τοποθετήσεις και τις δηλώσεις αγροτοκτηνοτρόφων, οι κινητοποιήσεις όχι μόνο θα συνεχιστούν αλλά θα λάβουν πανελλαδικές διαστάσεις με ακόμη πιο σκληρή μορφή, με τα τρακτέρ να έχουν ήδη καταλάβει επίκαιρες θέσεις του οδικού δικτύου στον Θεσσαλικό κάμπο και αλλού. Την άνοιξη πήγαν αντιπρόσωποι της ΕΑΣ Ιωαννίνων στην Αθήνα και ενημερώσανε ότι θα κοπεί το 50% των επιδοτήσεων, αλλά σταδιακά στην πενταετία. Θα διαιρεθούν δια 5 έτη. Γίνανε οι εκλογές και μετά τις εκλογές πήραμε την προκαταβολή τον Οκτώβριο. Είδαμε ότι είναι πολύ λίγα τα χρήματα και τον Δεκέμβριο ελπίζαμε ότι θα γίνει η σωστή εκαθάριση. Εκεί φάνηκε ότι κόπηκαν μαχαίρι, δηλαδή σε ένα έτος, όχι στα 5 χρόνια, ήταν κοροϊδία. Αυτή τη στιγμή γεννήθηκε το δεύτερο 1961. Επειδή εγώ είμαι Σαρκατσάνος και κατάγομαι από την κτηνοτροφική οικογένεια εδώ και 10 γενναίες, είδα ότι είναι το δεύτερο 1961. Το 1961 οι πρόγονοί μας πήγαν στη Γερμανία. Σήμερα δεν υπάρχει Γερμανία. Εμείς πού θα οδεύσουμε, πού θα πάμε? Ότι η κτηνοτροφία πεθαίνει. Αυτή τη στιγμή πεθαίνει. Από το γάλα, από τη μείωση του γάλακτος, τη μείωση των επιδοτήσεων. Το Δεκέμβριο, εκεί που παίρναμε τα διπλά, σε κούρισμα, δεν πήραμε τίποτα. Πρέπει να δώσουμε δύναμη, γιατί δεν υπάρχει αυτό το πράγμα, είναι ξεφτυλισμός που κάνουν και μας κοροϊδεύουν. Δεν είμαστε ούτε χαζοί ούτε ηλίθιοι, ούτε και αυτοί εκεί πέρα που κυβερνάνε είναι οι ωραίοι και εμείς είμαστε οι ταλέπουροι και οι δούλοι εδώ πέρα. Γι' αυτό πρέπει να σκύψουν το κεφάλι και να λύσουν τα προβλήματα άμεσα, γιατί η κτηνοτροφία ξεκληρίζεται και τα κουπάδια θα φύγουν αύριο το πρωί όλα. 28 Φλεβάρι. Σήμερα σε κοινούς αγώνες δράσης όλοι οι εργαζόμενοι σε δημόσιο και ιδιωτικό τομέα, πλάι στην αγροτιά και πλάι στους φοιτητές.